Φοβάσαι στη δουλειά? Νιώθεις συνεχώς ότι απειλείσαι? Σκέφτεσαι πού θα μπορούσες να κρυφτείς αν κάποιος σου επιτεθεί? Πόσες φορές δεν μπόρεσες να συγκεντρωθείς γιατί φοβόσουν ότι το τέλος πλησιάζει? Φόβος! Φόβος στην ψυχή μου όλη μέσα! Πετάνω εδώ μέσα! Πετάνω! Ξέρεις τι είναι να θέλεις να δουλέψεις και να μην μπορείς γιατί φοβάσαι! Ξέρεις! Εντάξει, και να σου πω και κάτι. Αυτά δεν είναι ωραία πράγματα και το άλλο. Ο κόσμος φοβάται, δεν μπορεί να δουλέψει, επικρατεί πανικός και το άλλο. Εγώ δεν ξέρω, ας πούμε, δεν είμαι υπέρ, ας πούμε. Τέρμα πια το άγχος, ήρθε η έξυπνη καταπακτή. Δείτε πόσο έξυπνη και πρακτική είναι. Δείτε πόσο εύκολα ανοίγει και κλείνει. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να μπείτε μέσα την κατάλληλη στιγμή. Αποτελείται από 2 ντουλάπια, είναι αλεξίσφαιρη και μέσα της θα βρείτε νερό, ψωμί και τυρί. Τοποθετείτε σε κάθε εργασιακό χώρο και το μέγεθός της αυξομειώνεται ανάλογα με τις ανάγκες σας. Επίσης, διαθέτει ανεξάρτητη τηλεφωνική γραμμή για άμεση επικοινωνία με την ΕΚΑΜ ή ακόμα και με τους φίλους σας εάν πρόκειται να μείνετε μέσα για πολλές ώρες. Προτιμήστε την έξυπνη καταπακτή και αφήστε πίσω σας μια για πάντα τα άγχη, τους φόβους, τις ανασφάλειες και κυρίως τον τρόμο. Ακούστε τώρα τι είπαν οι πελάτες μας για την έξυπνη καταπακτή. Τώρα, με την έξυπνη καταπακτή, δεν φοβάμαι τίποτα! Τώρα, χαλαρό, εντάξει, με καταπακτή και το και καλό. Ό,τι και να γίνει, στα Τώρα, με την έξυπνη καταπακτή, το πρόβλημά μου λύνθηκε για πάντα! Τηλεφωνήστε τώρα στο 211 6665 669 και θα πάρετε δώρο την έξυπνη φορητή καταπακτή για να είστε ξέγνιαστοι και στο δρόμο. Προσοχή στις απομιμήσεις.